Ένα διαφορετικό βίντεο από αυτά που έχουμε συνηθίσει να κάνουμε, όμως μας αρέσει εξίσου πολύ όσο και το horror. Η ιστορία έχει πρωταγωνιστεί τον Απόστολο Κοσμά, όπου η περίπτωση αυτή έγινε και επεισόδιο στο Κόκκινο Κύκλο, αλλά λίγο αλλαγμένη. Ο Απόστολος Κοσμάς ζούσε με τη γυναίκα του και τα 3 του παιδιά στη Κηφισιά και η ζωή τους κυλούσε φυσιολογικά, μέχρι τη στιγμή που ο μεγαλύτερος γιος του, ο Βαγγέλης, άρχισε να εκδηλώνει τα πρώτα περίεργα συμπτώματα στη συμπεριφορά του. Οι γιατροί στην αρχή απέδωσαν τις εκρήξεις θυμού στην εφηβεία, αλλά η κατάσταση χειροτέρευε και όσο εκείνος μεγάλωνε έλεγε στον πατέρα του ότι ένας γείτονάς τους έμπαινε στο κεφάλι του και του έλεγε τι να κάνει. «Το κεφάλι μου πονάει, θα το σκοτώσω», είχε πει στον πατέρα του. Η εισαγωγή του πλέον ήταν αναγκαστική. Οι γιατροί το διέγνωσαν σχιζοφρενή με παράνοια και με ανεξέλεγκτη επιθετικότητα και έτσι νοσηλεύτηκε στην κλινική Γαλήνη. Κάτι που ήταν πολύ δύσκολο για εκείνον και την οικογένειά του. Είδαν να τον πιάνουν 4-5 μαζί. Τον έδεσαν και τον έκλεισαν σε ένα υπόγειο για 1 μήνα. Η περίπτωσή του ήταν βαριά, είπε ο πατέρας. Μετά από λίγο καιρό δεν άντεξε να βλέπει τον γιο του να υποφέρει και με δική του ευθύνη αποφάσισε πως θα τον πάρει πίσω στο σπίτι. Όταν γύρισε στο σπίτι και έπειτα όμως ξεκίνησαν τα πραγματικά προβλήματα, μιας και ο νεαρός σταμάτησε να παίρνει την αγωγή του και τότε όλα ξέφυγαν. Αν και τον πρώτο καιρό ακολουθούσε την αγωγή του και η κατάστασή του ήταν σταθερή. Η αντίστροφη μέτρηση ξεκίνησε όταν ο Βαγγέλης σταμάτησε να παίρνει τα φάρμακά του και είχε αρχίσει να γίνεται επικίνδυνος. «Παίρνει τις σταγόνες, είναι καλύτερα. Δεν ήθελα να τον κλείσω σε ψυχιατρίο, δεν το άντεχα. Τον βάζω σε διάφορες δουλειές γνωστών μου. Φεύγει, αγοράζει χασίς, χειροτερεύει και χτυπάει τη μητέρα του», είπε μεταξύ άλλων ο Απόστολος Κοσμάς στην απολογία του στο δικαστήριο. Παρά την επιμονή των γιατρών αλλά και της αστυνομίας για εγκλεισμό του Βαγγέλη σε κλινική, οι γονείς αποφάσισαν για ακόμα μια φορά να τον κρατήσουν στο σπίτι. Πολλοί υποστήριξαν ότι αυτό ήταν το μεγαλύτερό τους λάθος. «Αν μέχρι να γυρίσω δεν μου έχεις βρει λεφτά για όπλα, θα σε σκοτώσω», μου είχε πει ο γιος μου. «Πήγα στην αστυνομία, αλλά ο διοικητής έλειπε. Γυρίζω σπίτι πανικοβλημένος και ακούω το Βαγγέλη να επιστρέφει σπίτι. Μου φωνάζει και... Σας παρακαλώ, τα υπόλοιπα διαβάστε τα μόνοι σας», έλεγε κλαίγοντας στην απολογία του Απόστολος Κοσμάς. Τα λόγια του Βαγγέλη έκαναν τον πατέρα του να καταλάβει πως η κατάσταση δεν πήγαινε άλλο. Ο Απόστολος Κοσμάς πήρε τη δύσκολη απόφαση και επισκέφθηκε το αστυνομικό τμήμα προκειμένου να μεταφερθεί το παιδί του σε κλινική με το ζόρι, όμως ο διοικητής έλειπε. Στις 7 Ιουλίου το 1996 ο 54χρονος Απόστολος σκότωσε με τσεκούρι τον πρωτότοκο γιο του την ώρα που εκείνος κοιμόταν. Στη συνέχεια μετέφερε το πτώμα στο εξοχικό της οικογένειας στον Κάλαμο και το έκαψε. Την επόμενη μέρα γύρισε και τεμάχισε το αποθρακωμένο πτώμα με πριόνι με σκοπό να το εξαφανίσει, όμως την ώρα που έβαζε τα μέλη του γιού του σε σακούλες η αστυνομία έκανε έφοδο και τον έπιασε από το φόρο. Η σύζυγος και τα υπόλοιπα παιδιά του Απόστολου Κοσμά δεν τον εγκατέλειψαν ποτέ. Δεν υπερασπίστηκαν το έγκλημα, αλλά τον πατέρα και τον σύζυγο. Οι μάρτυρες που κλήθηκαν στο δικαστήριο υποστήριξαν τον κατηγορούμενο. Η σύζυγός του έσφυγε το χέρι και έκλαιγε αδιάκοπα, όπως και ο ίδιος. «Σας παρακαλώ, δικάστε με σε 100 χρόνια. Δεν με νοιάζει. Μη με στεναχωρείτε άλλο. Πώς μπόρεσα να σκοτώσω το παιδί μου? Είμαι εγκληματίας? Μήπως είμαι τρελός? Καλύτερα να είχα αυτοκτονήσει. Αν βγω από τη φυλακή θα βοηθήσω τα παιδάκια που έχουν την ίδια αρρώστια με το Βαγγέλη μου. Σας παρακαλώ, δώστε μου μία άδεια να πάω να δω κι εγώ το τάφο του παιδιού μου, να κλάψω. Δεν έχω πάει ποτέ». Ο Απόστολος Κοσμάς καταδικάστηκε σε 15 χρόνια κάθριξη και 6 μήνες φυλάκιση. Δεν πρόλαβε να βγει από τη φυλακή και η εξασθενημένη καρδιά του τον πρόδωσε. Κάπως έτσι γράφτηκε το τέλος μιας οικογενειακής τραγωδίας που συγκλώνησε τότε την κοινή γνώμη. Ήμασταν Waste of Time και άμα σας άρεσε το βίντεο αφήστε ένα like και ένα subscribe και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά.